ΑΕ Κύπρος, Τετάρτη 27 Απριλίου 2016, ειδήσεις σε 1 λεπτό από το ΑΕ Κύπρος. Διάταγμα οκταήμερης κράτησης εξέδωσε χθες το Επαρχιακό Δικαστήριο Λάρνακας εναντίον του Γιώργου Γεωργίου άλλος Ξούρουπα 45 χρόνων από την Αραδίππου. Ο Ξούρουπας φέρεται υπεύθυνος για τον φόνο του Παναγιώτη Χριστοδούλου που έγινε τη Δευτέρα 25 Απριλίου στη Λάρνακα. Για τις 15 Ιουνίου ορίστηκε η παραπομπή της υπόθεσης των Χιτά Πάφου και Χίτη Κώσης με νέο κατηγορητήριο στο μόνιμο Κακουργιοδικείο Λευκωσίας με 3 ακόμη κατηγορούμενους. Οι 3 κατηγορούμενοι είναι ο Θεοφάνης Λόλος, ιδιοκτήτης εταιρείας που είχε συμπληθεί με την Κυπριακή Δημοκρατία ως σύμβουλος για τη διαχείριση σκουπιδιών, αλλά και 2 άτομα που δεν αποκαλύφθηκαν. Στο τσίριο στάδιο θα διεξαχθεί ο μεγάλος τελικός του κυπέλου στο ποδόσφαιρο της 18ης Μαΐου μεταξύ της Ομόνοιας και του Απόλλωνα ύστερα αποκλήρωση της ΚΟΠ. Ήταν οι ειδήσεις σε 1 λεπτό από το ΑΕ Κύπρος. Σας ευχαριστούμε που μας προτιμάτε για την ενημέρωσή σας.